Αρχίζουμε το δελτίο μας, κυρίες και κύριοι, από την ένταση που είχαμε λίγο νωρίτερα στο κέντρο της Αθήνας κατά τη διάρκεια πορείας στο Πανεκπαιδευτικό Συλλαλητήριο. Από τις συγκρούσεις μεταξύ φοιτητών υπήρξαν και τραυματίες. Σύνδεση με το κέντρο της Αθήνας και την Έλλη Κασόλη για να μας δώσεις ποιο είναι το κλίμα, Έλλη, τώρα. Και πριν από λίγο, λένε, οι φοιτητές σταμάτησαν έξω από το Υπουργείο Εργασίας, όπου έκαναν γκράφιτι με συνθήματα με τα οποία ζητούν πτυχία που να έχουν αξία. Είχαμε βέβαια αυτή τη συγκέντρωση που ξεκίνησε σε κλίμα έντασης, γιατί λίγο πριν τις 11 το πρωί είχαμε επεισόδια μεταξύ ατόμων από φοιτητικές παρατάξεις, τα οποία μπορεί να διήρκησαν λίγα λεπτά. Ήταν αρκετά αυτά τα λεπτά όμως, ώστε 8 άτομα, σύμφωνα με τις πληροφορίες, να τραυματιστούν, φέρουν χτυπήματα στο κεφάλι, διακομίστηκαν στον Ευαγγελισμό με 2 στενοφόρα του ΕΚΑΒ, τα οποία έφτασαν στο σημείο, και 2 μοτοσικλέτες του ΕΚΑΒ για να δώσουν τις πρώτες βοήθειες και να τους μεταφέρουν στο νοσοκομείο. Είναι άτομα, είναι από φοιτητικές παρατάξεις. Αυτό έγινε λίγο πριν τις 11 και περίπου 2 ώρες μετά ξεκίνησε η πορεία εδώ στο κέντρο της Αθήνας, στην οποία συμμετέχουν χιλιάδες φοιτητές από φοιτητικούς συλλόγους ολόκληρης της χώρας, από την Κομοτηνή μέχρι και την Κρήτη. Έφτασαν εδώ σήμερα σε αυτήν την μεγάλη πορεία. Εμείς βρισκόμαστε στην Σταδίου, είναι κλειστή, και η Πανεπιστημίου παραμένει ακόμη κλειστή. Εκεί βρίσκεται το τέλος της πορείας. Με πανό, λοιπόν, με συνθήματα, αντιδρούν στο νομοσχέδιο για τα μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια. Και δυστυχώς, ζητούν ίσες ευκαιρίες εργασίας. Από πολύ νωρίς αμαυρώθηκε από αυτά τα μικροεπισόδια, από αυτή την ένταση που είδαμε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Πάμε και στην Πανεπιστημίου να βρούμε την Ειρήνη Δράγας, να δούμε εκεί πώς εξελίσσονται τα πράγματα, Ειρήνη. Εμείς βρισκόμαστε στο τέλος της πορείας. Καλησπέρα, Ελένα. Έχει αποκλιμακωθεί η ένταση που δημιουργήθηκε πριν 2 ώρες περίπου. Άργησε να ξεκινήσει αυτή η μεγαλειώδης πορεία πραγματικά, γιατί μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες άτομα που έχουν έρθει από όλη την Ελλάδα. Πανεκπαιδευτικό Πανελλήνιο Συλλαλητήριο και στη Θεσσαλονίκη. Αυτή τη στιγμή επικρατεί η ίδια κατάσταση. Εδώ λοιπόν ξεκίνησαν πριν περίπου μισή ώρα από τα προπήλαια με προορισμό την Βουλή. Μιλάμε για φοιτητικούς συλλόγους, εκπαιδευτικούς, αλλά και μέλη των ΔΕΠ, των πανεπιστημίων, των ΑΕ και των ΤΕΗ, που αντιτίθενται ουσιαστικά στο νομοσχέδιο για τα μη ιδιωτικά, για τα μη κρατικά πανεπιστήμια, που θα κατατεθεί στην Βουλή στις 20 Φλεβάρι. Δεν θέλουν λοιπόν ούτε την κατάθεση του νομοσχεδίου αυτού, αλλά ούτε και να παραβλεφθεί, όπως μας είπαν, και το σχέδιο και το άρθρο 16 του Συντάγματος. Δεν υπάρχει κάποια ένταση αυτή τη στιγμή. Η πορεία κυλάει ειρηνικά και μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες κόσμου, ξαναλέμε. Επίσης, η ΟΛΜΕ και η ΑΔΔ έχουν κηρύξει και αυτοί σήμερα μια πανελλήνια απεργία 24ωρη για να δηλώσουν τη συμπαράστασή τους στους φοιτητές. Μέχρι στιγμής, λοιπόν, στην Πανεπιστημίου τα πράγματα κυλούν ομαλά και ελπίσουμε ότι θα παραμείνουν έτσι. Ειρήνη, σε ευχαριστούμε πολύ. Πανεκπαιδευτικό Συλλαλητήριο έχουμε και στη Θεσσαλονίκη. Εκεί θα βρούμε την Έλενα Χελβατζόγλου για να δούμε πώς εξελίσσεται η πορεία, Έλενα. Λένα, βρισκόμαστε στην Ιασονίδου, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, που βρίσκεται σε εξέλιξη η πορεία κατά το νομοσχέδιο για την ίδρυση μη κρατικών πανεπιστημίων. Στη διαδήλωση συμμετέχουν φοιτητές, εκπαιδευτικοί, καθώς και άτομα του αντιεξουσιαστικού χώρου. Η πορεία ξεκίνησε λίγο μετά τη 1 το μεσημέρι από την πλατεία της Καμάρας, όπου νωρίτερα πραγματοποιήθηκε συγκέντρωση διαμαρτυρίας. Κινείται σε κεντρικούς δρόμους της πόλης, πέρασε πριν από λίγα λεπτά από το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης και τώρα κατευθύνονται προς το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Για 4η λοιπόν συνεχόμενη εβδομάδα, οι φοιτητές βγήκαν στους δρόμους της Θεσσαλονίκης, φωνάζοντας συνθήματα κατά των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Να πούμε ότι παράλληλα δεκάδες τμήματα πανεπιστημίων στη Θεσσαλονίκη αλλά και σε όλη τη χώρα τελούν υποκατάληψη από φοιτητικούς συλλόγους ως ένδειξη διαμαρτυρίας για το νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Έλενα.